Θα το ξανά κάνεις αυτό? Δεν υπάρχει οργή πιο φοβερή και θεράπευτη από αυτήν που γεννιέται ανάμεσα σε ανθρώπους που είχαν αγαπηθεί. Κακό γάμο προδότης να έχει. Άναντα. Εκδικήσου. Υπάρχει έρωτας, αγόρι μου. Έρωτας υπάρχει. Άγριο, πάθος, πόλεμος. Είναι κακιά η ξενιτιά. Χρήμα, εξουσία, δόξα, γυρλότο, φουρνέλ, όλα. Πες μου τι χρήματα θέλεις και ακόμα άλλα τόσα θα σου δώσω. Ο Ιάσον είναι ένας απατεών. Ο Ιάσονας είναι ο συγκαλυμμένος, ο βολεμένος, ο διαλεξάκιας. Η μύδια είναι φυσικό φαινόμενο. Αυτή η δουλειά που γίνεται εδώ είναι πολύ καλή. Απλώς να βρούμε το στόχο της. Κανείς δεν μπορεί να τα σώσει από μένα. Και έτσι θα τον εκδικηθώ. Μία πράξη, δεν τολμάω και να το πω, απελευθέρωση. Ξέρω πολύ καλά τι πάω να κάνω. Αλλά από τη λογική μου, πιο δυνατός είναι ο θυμός. Ανάποδα στη μύδια, 18-1-2. 24-2 πρώτη. 1-1-1. Εμπρός καρδιά μου, οπλίσου. Να δούμε μέσα. Πρέπει να σώσουμε τα παιδιά. Είσαι από πέτρα. Είσαι από σίδερο, πώς αντέχεις. Πώς σκοτώνεις τα παιδιά που εσύ γέννησες. Αν μπεις μέσα, θα τα βρεις σφαγμένα. Όλα τέλειωσαν. Δεν υπάρχει διαφυγή. Τι άφησε πίσω το Ευρυπίδης? Απορίες και αίμα.